δεύτερο βιβλίο του μετά την ποιητική συλλογή με τίτλο «Ικμάδα» παρουσίασε την Τετάρτη στο ξενοδοχείο Ολυμπίκο συγγραφέας και ποιητής Άγγελος Μητσόπουλος. Τίτλος του νέου βιβλίου «Μάθε, ζήσε, χτίσε», το οποίο κυκλοφορεί από τις εκδόσεις Σοκόλη Κουλεδάκη. Κεντρικοί ομιλητές της παρουσίασης του βιβλίου, που έγινε σε μια αίθουσα που αποδείχθηκε μικρή για να χωρέσει το πλήθος που συνέρευσε, ήταν ο αντιπρίτανης του Πανεπιστημίου Ιωαννίνων Γιώργος Καψάλης και η παιδαγωγός Ελευθερία Τσιούρη με συντονίστρια τη Βερόνικα Παπαγεωργίου. Πιστεύει επίσης στον αγώνα και την προσπάθεια που πρέπει να καταβάλει ο καθένας ατομικά και μάλιστα σε μια διαχρονική περίοδο. Ανάλογα με τις δυσκολίες γίνεσαι και πιο δυνατός. Τα πάντα είναι εφικτά. Πρόκληση ακόμη από την πλευρά του ανθρώπου, προκειμένου να αντλήσω σκέψεις και προτάσεις για την βελτίωση της αποτελεσματικότητας της προσωπικής ατομικής πραγμάτωσης. Επιπλέον, αποτελεί για μένα ευχάριστη έκπληξη, γιατί ο παιδικός μου φίλος, ζωσμένος με τα συναισθήματα της παιδικής μας αθωότητας, περνά στην απέναντι όχθη και γίνεται όριμος νέος, που μέσα από τις σκέψεις και τους προβληματισμούς του θέτει και εκπροσωπεί τη νέα γενιά, τη δική μας γενιά. Στη λίμνη περπατώ και σκέφτομαι. Λίγο πριν πέσει το σκοτάδι, δίπλα στη λίμνη περπατώ και σκέφτομαι όλα εκείνα που τα πουλιά δεν ξέρουν. Η ψυχή μου σαν τον αέρα γυρίζει τριγύρω λες και θέλει να φτάσει τα σύννεφα και να χαθεί όπως το φως του ήλιου, που σιγά σιγά δίνει ανάμεσα από τα βουνά και ταξιδεύει σε άλλους κόσμους, μακρινούς και άγνωστους, μα τόσο ίδιους. Ο συγγραφέας, απευθυνόμενος στο κοινό, ευχαρίστησε για τη στήριξή του, αναφέρθηκε στη συγγραφή του βιβλίου και έστειλε μήνυμα αισιοδοξίας και δημιουργίας, ακόμη και μέσα στους χαλεπούς καιρούς που διάγει η χώρα και οι πολίτες της. Για μένα το αντίθετο του αισιόδοξος είναι αδύναμος, δηλαδή αυτός που δεν έχει καταλάβει τη δύναμή του, τη δύναμη της ψυχής που κρύβει μέσα. Και όταν λέω είμαι αισιόδοξος, δεν πάει να πει πως δεν έχω κλάψει, πως δεν έχω στεναχωρηθεί. Γιατί πολλοί μπερδεύουν το συναίσθημα με την αδυναμία. Παρ' όλα αυτά, προσπαθώ να ξεπερνώ κάθε γεγονός στη ζωή μου και να προχωράω από το παρόν προς το μέλλον, αφήνοντας πίσω το παρελθόν και παίρνοντας όσα διδάγματα θεωρώ χρήσιμα. Είναι άλλο να μπορείς να χαμογελάς μετά το δάκρυ και άλλο να κρατάς μέσα στα δάκρυα και να μην αφήνεις να εκδηλωθεί το χαμόγελό σου επειδή απλά φοβάσαι. Σημαντικό είναι να είσαι προσγειωμένος και να μπορείς την κατάλληλη στιγμή να πετάξεις. Όλα είναι κύκλος. Οι στιγμές είναι δρόμος και οι επιλογές μας πηγαίνουν σε κάθε στιγμή που ζούμε.